σήμερα, 24 Σεπτεμβρίου, ήταν μια συγκλονιστική πραγματικά μέρα για όσους το έζησαν. Έδωσε την κατάθεσή του ο προστατευόμενος μάρτυρας, ο Άλφα, έτσι είναι γνωστός. Αυτά που ακούστηκαν ήταν όχι για μάρτυρα κατηγορίας και μάλιστα προστατευόμενα, αλλά στην ουσία ήταν για μάρτυρα υπεράσπισης. Αφού από το πρωί υπήρξαν έντονες αντεκκλήσεις μεταξύ πολλών συνηγόρων υπεράσπισης και του μάρτυρα, γιατί έλεγε πραγματικά πράγματα τα οποία δεν έστεκαν με τίποτα και αποδείχθηκε σε πολλές περιπτώσεις από τις ενέργειες των συνηγόρων υπεράσπισης ότι είχε πει ψέματα σε πολλά σημεία, ήρθε η σειρά να του κάνω ερωτήσεις εγώ. Παρεπιπτόντως να πω ότι το δικαστήριο διέκοψε μάλιστα κάποια στιγμή λόγω της έντασης που επικράτησε. Η συμπεριφορά του Προεδρείου, να υπογραμμίσω, ότι είναι άθλια. Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω κάποια άλλη λέξη, αλλά είμαι πραγματικά, έχω αγανακτήσει με τη συμπεριφορά της έδρας. Προσπαθούσε να καλύψει τον μάρτυρα, ακόμα και σε πράγματα που ο μάρτυρας δεν μπορούσε να καλύψει τον εαυτό του, διέκοπτε ερωτήσεις, βοηθούσε τον μάρτυρα να δώσει απαντήσεις πάνω σε συγκεκριμένα σημεία στα οποία δεν τα κατάφερνε καλά. Και υπήρξε, σας λέω και πάλι, μια τεράστια ένταση. Διέκοψε το δικαστήριο. Εκεί ακούστηκαν πολλά και από μέρους μου για το πόσο στημένο είναι αυτό το δικαστήριο, θα το λέω μέχρι να πεθάνω, και για το πόσο υποτακτική, για το πόσο μπανδρίκελα είναι αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να λέγονται δικαστές αυτή τη στιγμή και ανέχονται να τους συμπεριφέρονται οι μάρτυρες με τέτοιο τρόπο, γιατί πραγματικά ευτελίζεται όλη η διαδικασία. Αφού λοιπόν διέκοψε και αφού υπήρξε πολλά προβλήματα, σας λέω και πάλι, και αντεκλήσεις διάφορες, ο άνθρωπος αυτός ήρθε η σειρά να εξεταστεί από εμένα. Γιατί έχω πει πολλές φορές ότι εγώ θα είμαι εκεί και δεν πάω για τυπικούς λόγους, πάω για να αποκαλύψω την αλήθεια. Γιατί για μένα μετράει η αλήθεια. Μετράει και ας την ξέρω μόνο εγώ, ο μάρτυρας και οι δικαστές που είναι πάνω, αφού όλοι οι υπόλοιποι έχουν κάτι στα σπιτάκια τους ή στις φυλακούλες τους να είναι φρόνιμοι. Στις ερωτήσεις λοιπόν που του έκανα, ο άνθρωπος παραδέχτηκε ότι δεν γνώριζε τίποτα. Σε τρία σημεία, αφού έδινε την κατάθεσή του σε ερωτήματα που του έκανα, μου ζήτησε χίλιες φορές συγγνώμη. Ήταν σε τρεις διαφορετικές περιπτώσεις που μου ζήτησε τρεις φορές, χίλιες φορές συγγνώμη, μου λέει, κύριε Λαγέ. Σε κάποια στιγμή ζήτησε το λόγο από την έδρα, του έδωσε το λόγο η έδρα και είπε ότι θέλω να τονίσω, αυτά είναι καταγεγραμμένα μέσα, ότι δεν έχω να προσάψω τίποτα στον κύριο Λαγό, δεν έχω να πω το παραμικρό. Ήταν ο μοναδικός που ξεχώριζε και αυτός που ποτέ δεν έκανε το παραμικρό. Φυσικά εγώ θα υπογραμμίσω ότι κανείς από τους υπόλοιπους δεν έκανε κάτι ούτε αυτός, έτσι, για να είμαστε ξεκάθαροι. Εγώ σας λέω απλά τι είπε ο μάρτυρας κατηγορίας, τώρα σας λέω, και μάλιστα προστατευόμενος. Μας μιλούσε από ειδικό χώρο στην Γαδά, χωρίς να τον βλέπουμε εμείς, ενώ μας έβλεπε αυτός, και με αλλοιωμένη φωνή και στοιχεία. Φανταστείτε λοιπόν. Πήρε λοιπόν το λόγο κάποια στιγμή και είπε ότι δεν έχω να προσάψω τίποτα στον κύριο Λαγό, δεν έχω να πω το παραμικρό, ήταν αυτός που άκουσε εκεί πέρα μέσα. Και σε ερωτήσεις που του έκανα, σε συγκεκριμένα ζητήματα, ήταν σε δύσκολη θέση και αναγκάστηκε, σας λέω, να ζητήσει τρεις φορές, χίλιες φορές συγγνώμη. Αυτό είπε, ήταν η χαρακτηριστική φράση. Το αποκορύφωμα δε όλων ήταν όταν προς το τέλος των ερωτήσεων που ήθελα να καταθέσω, ο άνθρωπος απάντησε σε μία ερώτηση και μου είπε ότι, κύριε Λαγέ, ζητάω συγγνώμη και αν είπα κάποια πράγματα υπερβολικά ή οτιδήποτε εκεί μέσα, καταλαβαίνετε, μου λέει, ήτανε. Φανταστείτε τι είπε ο προστατευόμενος μάρτυρας. Εγώ όταν είπε αυτή την κουβέντα σταμάτησα, είχα να του θέσω και άλλα ζητήματα και άλλα ερωτήματα, αλλά νομίζω ότι μετά από αυτό δεν χρειάζονταν να πούμε κάτι άλλο. Είχε ακουστεί επίσης ότι στην ερώτησή μου, γιατί ήταν αυτός ο προστατευόμενος μάρτυρας, ήταν αυτός ο οποίος είχε αναφέρει περί οπλοστασίου της Χρυσής Αυγής. Μιλάμε τώρα για αποκοίηματα φαντασίας. Στο ερώτημά μου λοιπόν εγώ, να μου απαντήσει πού είχε ακούσει για οπλοστάσια στη Μάνδρα ή στη Μαλακάσα, που λέγει, γιατί αυτό ήταν που είχε δώσει αυτές τις μαρτυρίες και πηγαίνανε αστυνομικοί και σπάγανε πλακάκια, μπαίνανε σε μοναστήρια και ψάχνανε δίθεν για οπλισμό της Χρυσής Αυγής. Μιλάμε ότι έχουν γίνει ασύλληπτα πράγματα στην υπόθεσή μας και φυσικά ποτέ δεν βρέθηκε τίποτα, γιατί πολύ απλά δεν υπήρχε ποτέ τέτοιο πράγμα. Όταν λοιπόν τον ρώτησα τον μάρτυρα αυτόν πού είχε τέτοιες πληροφορίες, πού είχε ακούσει κάτι τέτοιο, γύρισε και μου είπε πολύ προβληματισμένος και φανερά μετανιωμένος, ότι σας ζητάω συγγνώμη, μου λέει, δεν ήξερα τίποτα. Τα είχα ακούσει, μου λέει, στις τηλεοράσεις και τα είχα διαβάσει εφημερίδες. Αυτοί είναι οι μάρτυρες κατηγορίας. Μην ξεχάσουμε να πούμε και να το μαθαίνει ο κόσμος ότι αυτός ο μάρτυρας κατηγορίας, μαζί με άλλους τέσσερις που είναι, είναι
προστατευόμενοι, πληρώνονται από το ελληνικό δημόσιο, εδώ και 13 χρόνια που διαρκεί η υπόθεση, 11 χρόνια που διαρκεί η υπόθεση, πληρώνονται από το ελληνικό δημόσιο, έχουν δωρεάν διαμονή και δωρεάν τους λογαριασμούς τους, δηλαδή ζουν πλουσιοπάροχα βάσει των καταθέσεων αυτών, των ψευδοκαταθέσεων που έχουν δώσει. Εδώ όμως έχω να πω ότι δεν φταίει ο μάρτυρας, φταίει το άφλιο δικαστικό μας σύστημα, το οποίο έχει αποδεχθεί να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι, και ενώ έχουν διαβάσει καταθέσεις και έχουν δει το τι έχουν πει, και ενώ είδαν ότι δεν ευσταθούν σε τίποτα, αυτοί τους χρησιμοποίησαν για να δημιουργήσουν ένα ωραίο περιτύλιγμα γύρω από την καταθήκη μας και να την πασάρουν καλά στον ευκολόπιστο όχλο που ονομάζεται λαός και μάζα. Θέλαν λοιπόν να βάλουν προστατευόμενους μάρτυρες για να υπάρχει suspense και να δημιουργήσουν κάποια ένταση. Εκάμνα μας πηγαινοφέρουν με αυτόματα πάνω τα κεφάλια μας, λες και ήμασταν, ξέρω εγώ, η τρομοκρατική οργάνωση που δεν υπήρχε ποτέ. Θέλαν να δημιουργήσουν τέτοια πράγματα. Αυτό έκαναν. Αυτό έκαναν. Και αυτό πήγε να τους περάσει μέχρι και στο εφετείο, που ευτυχώς πλέον η αλήθεια είναι ξεκάθαρη. Ακούγεται παντού, κανείς δεν αμφισβητεί τίποτα. Τώρα, για το γεγονός ότι πλέον δεν ασχολείται κανείς δυστυχώς στη δίκη και αυτά τα πράγματα θα μαθαίνουμε μόνο όσοι είμαστε μέσα, ας όψω ότι θα το ξαναπώ και πάλι. Αυτοί οι οποίοι αρνήθηκαν το αίτημά μου και δεν δέχτηκαν να μπουν κάμερες στο δικαστήριο. Και αυτοί ήταν συγκατηγορούμενοι μου. Δυστυχώς. Το έχω πει και σε προηγούμενα ηχητικά μηνύματα. Δυστυχώς. Αλλιώς θα υπήρχαν κάμερες αυτή τη στιγμή στο εφετείο και ο κόσμος θα μάθαινε την αλήθεια. Όποιος ενδιαφερόταν να μάθει την αλήθεια. Αυτά συνέβησαν. Εγώ μένω, σας λέω και πάλι, σε αυτό. Μένω στο ότι θα αγωνιστώ για την αλήθεια μέχρι το τέλος. Θα συνεχίσω και σε ευρωπαϊκά δικαστήρια, γιατί είναι αδιανόητο να μείνει ατιμόρυτο όλο αυτό το οποίο έχει γίνει από το πολιτικό και δικαστικό σύστημα της Ελλάδος. Έχουν έρθει σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Δεν τους βγαίνουν πλέον ούτε οι μάρτυρες κατηγορίας, ούτε οι κουκουλοφόροι μάρτυρες που μας ζητάνε συγγνώμη και λένε ότι είχαν πει υπερβολές. Φυσικά αυτά δεν τα διαβάσετε σε καμία εφημερίδα, ούτε θα τα δείτε σε κανένα μεγάλο κανάλι αυτών των ανεκδιήγητων που διοικούν. Δεν τα μάθετε ποτέ αυτά. Αλλά επίσης έχει έρθει σε τόσο δύσκολη θέση το δικαστήριο που από την περασμένη Τρίτη δεν μας έχει απαντήσει ακόμα για το αν θα κάνει δεχτεί την πρόταση εισαγγελέως, προκειμένου να έρθει ο Αντώνης Σαμαράς στο δικαστήριο. Και ο Αντώνης Σαμαράς, επαναλαμβάνω, δεν θα έρθει στα μάλτρες κατηγορίας, αλλά θα έρθει να απολογηθεί για τα ηχητικά που ακούγονται το ηχητικό του συνεντολή με τον Τογιάκο και στα βίντεο του Μπαλτάκου, που ο Μπαλτάκος λέει ότι μας βάλαν φυλακή μόνο και μόνο γιατί παίρναμε ψήφους. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι καμία μάχη δεν είναι χαμένη. Οι μάχες πρέπει να δίνονται μέχρι τέλους. Εγώ θα είμαι εκεί και θα ακούω τους ψευδομάρτυρες και όλους που περνάνε από εκεί πέρα να ζητάνε συγγνώμη. Και αυτό είναι για μένα μεγάλο επίτευγμα, γιατί επιτέλους καταφέραμε κάτι που κανείς δεν το φανταζότανε. Θα τελειώσω λέγοντας ότι προφανώς η έδρα, αυτή η στημένη έδρα, τα ανδρίκελα αυτά που βρίσκονται πάνω, είχαν πάρει διαβεβαιώσεις ότι το εφετείο θα πάει πολύ ήρεμα, πολύ ήσυχα, θα είναι σε λιμνάζοντα νερά και θα τελειώσουν την υπόθεσή μας χωρίς να ακούσει το παραμικρό. Δυστυχώς δεν είχαν υπολογίσει τον αστάθμητο παράγοντα. Αυτός ο αστάθμητος παράγοντας ήταν το πείσμα μου και η θέλησή μου να αγωνιστώ μέχρι τέλος για την αλήθεια. Θα σας κρατάω ενήμερους όσους θέλετε να μαθαίνετε πέντε πράγματα για το τι συμβαίνει μέσα στο εφετείο, όταν συμβαίνουν συνταρακτικά πράγματα. Και σήμερα ήταν συγκλονιστική η κατάθεση, σας λέω και πάλι, του ψευδομάρτυρα Α, ο οποίος ζήτησε τρεις φορές συγγνώμη για όσα έχει πει και στο τέλος είπε ότι συγχωρέστε με, εάν κάθε υπερβολή έχω πει και κάποια πράγματα. Αυτά είναι. Αυτά ακούγονται. Αυτά δεν θα μάθετε από κανέναν άλλον από αυτούς που κρύβονται αυτή τη στιγμή. Να είστε καλά.